Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Energy Warrior God 01 Decepticon Skyfire. Αυτή η φιγούρα είναι ένα knock-off του Revenge of the Fallen Jetfire με τα χρώματα της Takara και όπως βλέπετε έρχεται με ένα πολύ μεγάλο κουτί. Τον βλέπουμε εδώ πέρα στην ρομπότ μορφή του. Ανοίγοντας το πορτάκι, το οποίο είναι μαγνητικό, θα δούμε εδώ πέρα τον Jetfire σε μορφή συνδυασμού και στη ρομπότ μορφή του. Ένα μικρό βιογραφικό εδώ πέρα, μπορείτε να κάνετε τώρα παύση για να το διαβάσετε. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Jetfire στη ρομπότ μορφή του. Στην κάτω πλευρά του κουτιού ακριβώς το ίδιο. Στα πλάγια του κουτιού τίποτα το ιδιαίτερο. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τα χαρακτηριστικά της φιγούρας. Εδώ θα δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του Jetfire. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Στην μπροστινή πλευρά των οδηγιών θα δούμε την μεταμόρφωση. Και στην πίσω πλευρά των οδηγιών θα δούμε την ένωση με τον Optimus Prime. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Revenge of the Fallen Knockoff Jetfire στα χρώματα της Takara Tomy. Όπως βλέπετε ο Jetfire είναι ένα τεράστιο αεροπλάνο, πραγματικά είναι το πιο εντυπωσιακό jet που έχω δει ποτέ μου σε φιγούρα Transformers. Ο Jetfire είναι ένα Blackbird SR-71 αεροπλάνο. Όπως βλέπετε είναι τεράστιο. Βλέπετε εδώ πέρα έχει κάποια γράμματα, κάποιες ασημεί λεπτομέρειες εδώ πέρα στο πιλωτήριο, εδώ ακριβώς, το όνομά του εδώ πέρα Jetfire, κάποιες κόκκινες πινελιές εδώ, πάρα πολύ ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες εδώ πέρα πάνω. Το μόνο που του λείπει είναι τα σύμβολα που είχε εδώ πέρα στα φτερά, αλλά επειδή είναι knock-off δεν τα έχει. Επίσης έχει 3 ρόδες προσγείωσης, βλέπετε. Χώρος αποθήκευσης για το όπλο εδώ πέρα κάτω. Το όπλο έχει και μηχανισμό που εκτοξεύει τον πύραυλο, πατώντας αυτό εδώ πέρα το κουμπί. Καλό είναι. Επίσης ο Jetfire έχει ένα κουμπί εδώ πέρα πίσω, πατώντας το θα ακούσουμε κάποιους ήχους. Αυτό κάνει. Και έχει ακόμη ένα άλλο κουμπί, αυτό εδώ πέρα, αλλά αυτό θα το δούμε στη ρομπότ μορφή του. Πάρα πολύ εντυπωσιακό αεροπλάνο. Καταπληκτική απεικόνιση του Jetfire από την δεύτερη ταινία των Transformers. Θα σας δώσω τώρα και μία σύγκριση μεγέθους για να το δούμε πως είναι και δίπλα σε άλλες φιγούρες. Και εδώ έχουμε τον Movie Jetfire δίπλα στον Generations Jetfire. Όπως βλέπετε ο Movie Jetfire είναι τεράστιο αεροπλάνο. Να φανταστείτε ότι και οι δύο αυτές οι φιγούρες είναι Leader Class και βλέπετε πόσο μεγάλη διαφορά έχει ο Movie Jetfire από τον Generations Jetfire. Και εδώ θα δούμε τον Movie Jetfire δίπλα σε άλλους δύο χαρακτήρες από τις ταινίες, το Human Alliance Bumblebee και τον Human Alliance Leadfoot.
Κάτι επίσης που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι εδώ πέρα η μύτη του αεροπλάνου είναι από λαστιχένιο υλικό, όπως επίσης και η μύτη από τις τουρμπίνες είναι από λαστιχένιο υλικό. Επίσης οι ρόδες μπορούν να τις κλείσουμε. Οπότε ναι, έχετε και αυτήν την ιδιότητα άμα θέλετε να κλείσετε τις ρόδες. Ας πάμε να μεταμορφώσουμε τον Jetfire. Η μεταμόρφωσή του θα έλεγα είναι εύκολη, αλλά έχει κάποια σημεία που είναι ενοχλητικά. Εδώ θα φωνάξω και τη βοήθεια του φίλου μου του Στέφανου. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, μας συμπαθάτε άμα δεν μπορούμε να το δείξουμε τόσο καλά, γιατί η φιγούρα είναι τεράστια. Αρχικά θα αποσυνδέσουμε το μπαστούνι του από τα χέρια. Μετά θα ξεκινήσουμε. Θα αποσυνδέσουμε τα πόδια του από εδώ. Πιάνονται σε μία εγκοπή εδώ πέρα. Θα τα κατεβάσουμε προς τα κάτω. Έτσι. Θα φέρουμε τα πόδια μπροστά, τη ρόδα θα την πάμε προς το πίσω μέρος. Ανοίξουμε και το τακούνι, η ρόδα προς τα πίσω και αυτά τα φέρουμε ελαφρώς μπροστά. Και τα πόδια του είναι έτοιμα. Εδώ πέρα θα πιάσουμε από εδώ και θα τραβήξουμε τον κόνα ελαφρώς προς τα μπροστά. Ένα μειονέκτημα που έχει ο Jetfire είναι ότι αυτά, επειδή είναι σε σφαιρική τέτοια, βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα. Άστα κάτω, μπορούμε να τα βάλουμε και μετά. Λοιπόν, χωρίζουμε τα χέρια του, τα φέρνουμε προς τα κάτω, τραβάμε τον κόνο ελαφρώς προς τα μπροστά και τον διπλώνουμε. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Μετά, αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι της πλάτης. Αρχικά θα πρέπει να αποσυνδέσουμε αυτά εδώ, τις τουρμπίνες, από το κεντρικό, πιάνουν εδώ πέρα. Τις αποσυνδέουμε, έτσι. Και μετά αποσυνδέουμε το πίσω το κομμάτι, αυτό αφαιρείται, θα το τοποθετήσουμε μετά. Και αποσυνδέουμε και αυτό, αυτά τα ανεβάζουμε προς τα πάνω, ξεκουμπώνουμε την πλάτη του Jetfire για να έρθει το κεφάλι προς τα πάνω, και αυτό όλο έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα. Και ακούμε τον ήχο της μεταμόρφωσης. Αυτά δυστυχώς κρέμονται έτσι, δεν έχουν κάποιο σημείο. Αυτό το τραβάμε προς τα έξω, το κατεβάζουμε προς τα κάτω, κατεβάζουμε τις τουρμπίνες προς τα κάτω και κλείνουμε το φτερό πίσω. Το ίδιο και την άλλη. Θα σκουμπώσουμε και αυτό εδώ, έχει αυτά εδώ, τα οποία θα έρθουν να μπουν σε αυτές τις τρύπες. Βάζοντάς τους βέβαια
Μπορεί να ακούσεις αρκετές φορές τον ήχο της μεταμόρφωσης. Ωραία. Κατεβάζουμε τα χέρια του Jetfire προς τα κάτω, τα γυρνάμε προς τα μπροστά για να έχει την κίνηση στον αγώνα. Λοιπόν, γυρνάμε τις γροθιές προς τα μπροστά. Τοποθετούμε πάλι αυτά εδώ, τα οποία είχαν αποκοπεί, και αυτά τα γυρνάμε και τα τοποθετούμε όπως θέλουμε. Ανοίγουμε τα μουστάκια του, τα οποία επίσης είναι από λάστιχο, οπότε δεν έχετε κάποιο θέμα μήπως και τα σπάσετε. Τοποθετούμε το μπαστούνι στην παλάμη. Και ο Jetfire είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Και εδώ έχουμε τον Revenge of the Fallen Jetfire στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Ω Θεέ μου, κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακός είναι. Πραγματικά από κοντά είναι πάρα πολύ ωραίος. Επίσης το όπλο του αυτό μπαίνει σε αυτό εδώ το σημείο, έτσι ακριβώς, και θα σας κάνω τώρα ένα zoom λίγο να δείτε και τις λεπτομέρειές του. Κοιτάξτε εδώ πέρα τα πόδια πόσες λεπτομέρειες έχουν. Πραγματικά οι χρωματικές λεπτομέρειες είναι απίστευτες σε αυτή τη φιγούρα. Εδώ πέρα το στήθος με τα γρανάζια, κοιτάξτε πως φαίνεται. Πάρα πολύ ωραίος. Και εδώ το πρόσωπό του. Εδώ στο στήθος έχει ένα κουμπί. Και πατώντας το ακούμε τον Jetfire σε σκοτσέζικη προφορά να λέει Jetfire is my name. Αναβοσβήνουν εδώ πέρα τα μάτια του, εδώ πέρα το κούτελό του και ένα σημείο εδώ πέρα στο στήθος. Και εδώ πέρα, αν μπορώ να κάνω λίγο ακόμη zoom, το στόμα του μπορεί και ανοιγοκλίνει χειροκίνητα. Behold the glory of Jetfire. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι πηγαίνει αριστερά δεξιά, αλλά δεν κάθεται σε καμία από τις δύο πλευρές. Το χέρι περιστρέφεται, πηγαίνει πάνω κάτω, περιστρέφεται εδώ πέρα ψηλά στο χέρι, λυγίζει εδώ πέρα στον αγκώνα. Έχουμε και περιστροφή στη γροθιά, τα χέρια ανοίγουν, κλείνουν, δεν έχουμε τίποτα στη μέση, εννοείται, γιατί εδώ πέρα υπάρχει ο μηχανισμός που μεταμορφώνεται. Τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, και όπως ακούτε έχει πολύ σφιχτή άρθρωση. Τα πόδια του είναι πάρα πολύ σφιχτά. Πάνω κάτω, περιστρέφεται εδώ πέρα στο γόνατο, λυγίζει σε δύο σημεία στο γόνατο, ένα
εδώ και ένα εδώ και η πατούσα πάει ελαφρώς πάνω κάτω λόγω της μεταμόρφωσης. Εντάξει, normal είναι η άρθρωση για τόσο μεγάλη φιγούρα, δεν είναι άσχημη πάντως. Εδώ θα δούμε τον Jetfire δίπλα στον Dark Energon Edition Leader Class Megatron. Εδώ θα δούμε τον Jetfire δίπλα στον Leader Class Starscream. Εδώ θα δούμε τον Jetfire δίπλα στον Leader Class Ironhide. Και εδώ θα δούμε τον Jetfire δίπλα στον καταπληκτικό Striker Optimus Prime. Εδώ μπορώ να πω ότι η κλίμακα είναι πάρα πολύ καλή. Και τέλος, ο Jetfire δίπλα σε μια άλλη έκδοση του εαυτού του, το Generations Leader Class Jetfire. Και οι δύο πάντως αυτές εκδόσεις είναι πανέμορφες, καταπληκτικές φιγούρες. Ας πάμε να μεταμορφώσουμε τον Jetfire πίσω σε αεροπλάνο μορφή. Στέφανε. Λοιπόν, αρχικά θα αφαιρέσουμε το όπλο του και το μπαστόνι του. Θα τεντώσουμε τα χέρια του. Θα τα φέρουμε σε ευθεία μορφή. Εδώ. Θα φέρουμε τα μουστάκια του κατά μπροστά. Προτιμότερο είναι τα πιάνετε να τα σμπρώχνετε από τη βάση για να μην υπάρξει κάποιος κίνδυνος, αν και είναι απολάστιχο, αλλά επειδή είναι λίγο σφιχτά, μήπως και το σκίσετε. Φέρνουμε αυτά εδώ μπροστά και τα αφήνουμε προς το παρόν έτσι. Κατεβάζουμε αυτά προς τα κάτω. Φέρνουμε αυτό το κομμάτι και το ενώνουμε. Αυτό είναι ένα από τα δύσκολα κομμάτια στη μεταμόρφωσή του. Ωραία. Ξεκουμπώνουμε την πλάτη του. Και το φέρνουμε όλο αυτό προς τα πάνω. Έτσι. Φτιάχνουμε τις τουρμπίνες. Φέρνουμε αυτό προς τα κάτω και το πατάμε έτσι ώστε να κουμπώσει. Εδώ. Επαναφέρουμε ότι έχει ξεκουμπώσει. Μέχρι να τα κάνετε αυτά υπάρχει πολλές φορές πιθανότητα να σας ξεκουμπώσει αρκετές φορές. Πιέζουμε ελαφρώς έτσι ώστε αυτό να μπορέσουν να ενωθούν. Δεν είναι ότι πιο εύκολο. Ωραία. Με το που γίνει αυτό εδώ, φέρουμε τις τουρμπίνες μέσα και έρχονται και θα ενωθούν εδώ πέρα. Είναι λίγο δύσκολο αυτό το κομμάτι, για να δοκιμάσω από εδώ πρώτα.
Μπήκε αυτό. Μπήκε και αυτό. Αφού έγινε αυτό, το κομμάτι έχει σταθεροποιηθεί όλη η βάση. Λοιπόν, ας κάνουμε τα χέρια. Τώρα, αυτά επειδή δεν έχουν κάποιο σημείο για να μπουνε, κρέμονται απλά έτσι, ένας τρόπος που βρήκα είναι σηκώνουμε αυτά εδώ τέρμα, κατεβάζουμε τα λάστιχα τέρμα κάτω και τα βάζουμε εδώ. Τώρα τα πόδια του Jetfire. Σηκώνουμε το τακούνι και φέρνουμε τα πόδια προς τα πάνω, εδώ, βγάζουμε τις ρόδες προσγείωσης και αυτή εδώ η εγκοπή θα έρθει να μπει εδώ σε αυτή την τρύπα. Αλλά ταυτόχρονα προσέχουμε και το λάστιχο να είναι εδώ πέρα έτσι ώστε το πόδι να το συγκρατήσει. Ωραία. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Αφού κουμπώσαμε αυτά εδώ, πάμε να ασχοληθούμε με τη μύτη. Γυρίζουμε τις γροθιές προς τα κάτω. Ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ και τα φέρνουμε εδώ. Λοιπόν, αυτά τα κομμάτια τα τοποθετούμε τώρα στη θέση τους. Εδώ και φέρνουμε τα χέρια με μια ελαφριά κλίση αρχικά και τα φέρνουμε όλα από αυτόν εδώ το σύνδεσμο, τα φέρνουμε μπροστά. Ωραία, ενώνουμε τη μύτη και ο συνήθως αυτά εδώ ξαναβγήκανε. Όπως σας είπα, το μόνο μειονέκτημα που έχει στη μεταμόρφωση είναι ότι αυτά τα κομμάτια του βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα. Μα πάρα πολύ εύκολα. Σμπρώχνουμε τη μύτη έτσι ελαφρώς προς τα μέσα για να έρθει να κουμπώσει με το υπόλοιπο σώμα. Ωραία. Το κάναμε αυτό. Για να δούμε, δεν μας έχει ξεκουρώσει από εδώ το πόδι. Ανοίγουμε τα χέρια. Κατεβάζουμε τον τροχό. Τοποθετούμε το μπαστούνι εδώ μέσα και έρχεται και κουμπώνει εδώ. Κλείνουμε και τα χέρια. Τοποθετούμε το όπλο εδώ μπροστά, έτσι, και πάλι μας βγήκε. Λοιπόν, φτιάχνουμε
και τα φτερά. Και ο Jetfire είναι πίσω στην αεροπλάνο μορφή του. Τελικά συμπεράσματα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η φιγούρα. Και η ρομπότ μορφή του και η αεροπλάνο μορφή του είναι πάρα πολύ εντυπωσιακές. Έχει normal άρθρωση, δεν είναι άσχημη. Οι μόνες λεπτομέρειες που λείπουν από αυτό το knock-off είναι εδώ πέρα στα φτερά, είχε κάτι σύμβολα, αλλά μπορώ να ζήσω με αυτό. Πολύ σφιχτές αρθρώσεις, καλή ποιότητα πλαστικού για knock-off. Είναι η πιο movie accurate φιγούρα του Jetfire. Η original φιγούρα ερχόταν σε ένα πακέτο με δύο φιγούρες, τον Jetfire και τον Buster Optimus Prime, και κόστιζε γύρω στα 300 και ευρώ. Φυσικά δεν θα έδινα τόσα χρήματα για μια φιγούρα που ήθελα μόνο τον Jetfire. Η συγκεκριμένη κάνει 73 ευρώ με δωρεάν μεταφορικά, οπότε πιστεύω αξίζει πάρα πολύ η αγορά αυτής της φιγούρας. Είναι για τόσο μεγάλη φιγούρα και τόσο εντυπωσιακή, αυτά τα χρήματα είναι λίγα. Στέφανε? Πολύ καλό κομμάτι, εξαιρετικές όντως οι αρθρώσεις, το πλαστικό του για knock-off είναι πάρα πολύ καλό. Η μεταμόρφωσή του δεν είναι δύσκολη, απλά θέλει πολύ υπομονή λόγω των σημείων που είναι τα κουμπώματα. Αυτό μπορείς να θεωρείς ότι είναι δύσκολο. Θέλει υπομονή απλά στη μεταμόρφωσή του. Κατά τα άλλα είναι εξαιρετικό και σαν αεροπλάνο. Αξίζει, για τα λεφτά του αξίζει με 1000. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω το βιντεάκι. Είμαστε ο Στάθης και ο Στέφανος και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.